Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες και λάμες. Μαζέψτε την παρέα σας. Ρολάκια πρόβια στη λάμα ψημένα στα κάρβουνα για σήμερα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται οι ενημερώσεις και ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Ξέρω, θα πεις είναι λίγο, αλλά... Τι λίγο, ανύπαρκτο είναι. Από μισό κιλό. Μπορείς να πάρεις λίγο ακόμα. Είχα φύλλα στο τιμάχισμα. Λοιπόν, είναι όντως λίγο, αλλά μας πέφτει από μισό κιλό, γιατί είμαστε μόνοι μας σήμερα εδώ πέρα. Μάλλον πρέπει να φτιάξω κάνα μυζιδάκι παραπάνω. Κανόνισε, άντε. Πάει για τις μυζίδες. Να σας πω εγώ αυτές τις λίγες παρεμβάσεις που θα κάνουμε εδώ, γιατί περισσότερο έχει σημασία το πώς θα το κόψουμε και πώς θα το ψήσουμε. Μείνετε μαζί μας για τη συνέχεια. Πάμε τώρα να δούμε τι μπαχαρικά θα χρησιμοποιήσουμε για να καρικεύσουμε αυτό το πρόβιο που, όπως είπα, είναι 1 κιλό. Θα σας πω περισσότερα στη συνέχεια γι' αυτό. Θέλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι συνολικά και θα είναι μαύρο, πράσινο, λευκό και ροζ πιπέρι. 1,5 γραμμάριο κόλιανδρος. 2,5 γραμμάρια σουμάκ. Και 10 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Χρησιμοποιούμε ανθό ή αλάτι βράχων. Λοιπόν, και πάμε όλα αυτά τώρα να τα χτυπήσουμε, να τα κάνουμε σκόνη και να καρικεύσουμε το πρόβατο. Μείνετε μαζί μας για να δείτε τη συνέχεια και τι άλλο θα χρησιμοποιήσουμε πριν την καρίκευση. Λοιπόν, έτοιμα τα καρικεύματά μας και πριν τα προσθέσουμε στο κρέας θα κάνουμε μια μικρή παρέμβαση και πριν από αυτή την παρέμβαση θα σας πω για το ίδιο το κρέας. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα πρόβιο κρέας. Είναι από τα μπριζολάκια που είναι χαμηλά κάτω από τα πλευρά, στην εφραμιά εκεί που είναι και το φιλετάκι, το ψαρουνέφρι αλλιώς. Το έχω καθαρίσει, έχω βγάλει το λίπος στο πολύ και το έχω φιλετάρει κατά αυτόν τον τρόπο. Το έχω ανοίξει. Και εδώ θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας. Έχω διάφορα κομμάτια και θα τα κάνουμε σε ρολάκι. Θα δείτε πώς στη συνέχεια. Λοιπόν, πριν προσθέσω τα μπαχαρικά θα προσθέσω κρεμμυδόζουμο. Έχω βάλει περίπου 50 ml κρεμμυδόζουμο για 1 κιλό που είναι αυτό το κρέας. Μπορεί να πάει όλο, μπορεί και όχι. Θέλουμε να το απορροφήσει όλο το κρέας, να μην μείνει δηλαδή. Το αφήσουμε και λίγη ώρα έτσι. Μόνο από τη μία πλευρά, ό,τι κάνουμε, από την εσωτερική, εκεί που έχουμε ανοίξει το κρέας. Μπορείτε, αφού το κάνετε επάλυψη και περιχύσετε με όλο αυτό το κρεμμυδόζουμο, να το αφήσετε και 5-10 λεπτά να απορροφηθεί τελείως στο ζουμί. Σχεδόν πήγε όλο, αντί να πήγε και 40. Τώρα θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το αλάτι με τα μπαχαρικά μας. Προσθέτουμε να γίνει ομοιόμορφη κατανομή, να πάει παντού και όπως σας είπα μόνο από τη μία πλευρά, εσωτερικά δηλαδή, και θα δείτε στη συνέχεια, αφού περάσουν 2 ώρες, για να μπορέσει να τραβήξει το κρέας στο αλατάκι μέσα, πώς θα το τυλίξουμε. Και έχουμε βέβαια και παρέμβαση κατά το σερβίρισμα, έτσι. Πάντα έχουμε κάτι να σας δείξουμε. Και θα τελειώσουμε προσθέτοντας λίγο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο.
λίγο, 20 ml είναι αρκετό. Το απλώνουμε με τα χέρια μας έτσι εδώ ή με ένα πινέλο να πάει σε όλη την επιφάνεια και θα το αφήσουμε εδώ να μαριναριστεί, να τραβήξει το κρέας στο αλάτι όπως είπαμε για 1-2 ώρο. Και πάμε για τα τσίπουρα. Μείνετε μαζί μας να δείτε και το ψήσιμο, αλλά κυρίως να δείτε το σερβίρισμα. Λοιπόν, άντε να συγκεράσω γιατί δεν έκανες πράγμα εδώ πέρα. Τι θα κάνω, σε βάθη και σε μ' αφήσεις νισκόζι. Άντε, γεια μας. Γεια σας, γεια. Καλές οι ψητές μελιτζάνες, αλλά και οι τηγανιτές όμως δεν παίζονται για μεζεδάκι, είναι ότι πρέπει. Ανάψαμε τα κάρβουνα με προσανάματα που βάλαμε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, πέρασε το 2ωρο, ήδη ανάψαμε τα κάρβουνα, έχει μαριναριστεί το κρέας, το βλέπετε πως το έχω φιλετάρει και τώρα απλά θα το τυλίξω σε ρολάκι. Έτσι, εδώ. Και θα το κόψω με ένα κοφτερό μαχαίρι σε ροδέλες. Περίπου 2 πόντους και κάτι το πάχος. Και θα το περάσουμε σε λάμες. Θα το σουβλήσουμε με τέτοιον τρόπο και να το ψήσουμε πάνω κάτω. Θέλει προσοχή το σούβλισμα. Θα βάλουμε 3 με 4 κομμάτια ανάλογα. Και με αυτόν τον τρόπο θα τα σουβλίσω όλα και θα ψήσουμε από τη μία πλευρά και από την άλλη. Λοιπόν, έτοιμη για ψήσιμο, δεν έχει περιστροφή αυτή τη φορά. Ψήνουμε σε δυνατή φωτιά, κάναμε 5 σούβλες. Και θα ψήσουμε ντομάτες στη λάμα, κόκκινες πιπεριές φλωρίνης και καυτερές πράσινες. Και γυρίζουμε γρήγορα. Άρχισαν τα ντουμάνια, γι' αυτό βάζουμε και τον απορροφητήρα. Βλέπετε έτσι, θέλει δυνατή φωτιά. Τις ντομάτες να τις ξεκινάτε πάντα έτσι, το κομμένο μέρος προς τα πάνω. Λοιπόν, κάνουμε συνεχόμενα γυρίσματα. Ψήνουμε όπως είπαμε σε πολύ δυνατή φωτιά. Το ψήσιμο θα είναι σύντομο, δεν θα διαρκέσει ούτε 20 λεπτά. Συνεχόμενα γυρίσματα για να έχουμε όμορφο ψήσιμο. Λίγο ακόμα και βγάζουμε. Και οι ντοματούλες μας κοντεύουν. Καλά, οι ντομάτες ψητές είναι καταπληκτικές. Θα σας δείξω
δείξουμε 2 τρόπους για να το απολαύσετε. Κάποια είναι ήδη έτοιμα και θα τα βγάλουμε, δεν θέλουν πάρα πολύ ψήσιμο, μην τα ξεράνουμε και τα στεγνώσουμε στη φωτιά. Βλέπετε πώς πρέπει να είναι. Τα βγάζουμε και θα τα σκεπάσουμε για 6-7 λεπτά και μετά πάμε να τα δοκιμάσουμε. Θα ψήσουμε και κυπριακές πιτούλες εδώ πέρα. Κοίτα, ρε στημένη μου την έχετε. Λοιπόν, κάτσε να ξεσουβλήσουμε. Κάτσε, δεν έχει κάτσε. Και πώς θα βάλουμε το σουβλί. Λοιπόν, ετοιμάζεις το πρώτο στυλ ή το δεύτερο. Πρώτο. Λοιπόν, κοίτα να δεις τώρα τι θα κάνω. Άρα, κάντο, δεν με κοιτάς. Θα το κόψω κομματάκια. Λοιπόν, θα ανοίξουμε μια πιτούλα από αυτές που ψήσαμε. Σε κρατάω σε αγωνία, Μόνο. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγη από αυτή τη σως. Λοιπόν, για τη σως γιαουρτιού θα χρησιμοποιήσουμε 30 γραμμάρια μουστάρδα πικάντικη, την οποία την έχουμε ρίξει μέσα σε 250 γραμμάρια ραγιστό γιαούρτι. Θα ρίξουμε και περίπου 2 κουταλιές της σούπας γάλα για να αριώσει λίγο η σως και θα προσθέσουμε και μια κουταλιά του γλυκού κοφτή δυόσμου ψιλοκομμένου. Θέλουμε να έχει περίπου αυτή την υφή, σαν μια μαγιονέζα δηλαδή, και αυτό θα το ρυθμίσετε με το γάλα. Αφήστε το να σταθεί στο ψυγείο για 2-3 ώρες περίπου, που σημαίνει ότι την ετοιμάζετε από πριν και είστε έτοιμοι να τη χρησιμοποιήσετε στα ψητά σας. Και πολύ από το κρέας. Και πολύ από το κρέας, το γέμισα. Εδώ πέρα πάει ψιλοκομμένο φρέσκο κρεμμυδάκι με ψιλοκομμένο μαϊδανό, μόνο τα φύλλα, και σουμάκ, έχουμε βάλει και σουμάκ, και φυσικά μπορούμε να βάλουμε λίγα ντοματίνια ψιλοκομμένα. Ορίστε. Όλα αυτά είναι. Δεν έχει τίποτα άλλο. Για δοκίμασε αυτό. Εγώ θα το δοκιμάσω έτσι σκέτο. Καλά, έχουν και κλεκτό κρέας, έτσι. Επειγόντως πρέπει να κάνω και εγώ μια πίτα. Φοβερή γεύση, να το προτιμήσετε και στα παϊδάκια, αυτή τη μαρινάδα, αυτή την καρύγευση του κρέατος. Θα πάρω και εγώ μια γεύση κάτω. Πάρει σκέτο να δεις, είναι διαφορετικό, γιατί έτσι θα καταλάβεις τη γεύση. Ναι. Λοιπόν, να βάλω και εγώ εδώ πέρα μέσα τα κομματάκια. Πολύ ωραίο. Το κρεμμυδάκι με το μαϊδανό και το σουμάκ και η ντοματούλα. Ντοματίνια ψιλοκομμένα. Αυτό. Μια πίθανη γεύση, Πιθανό, ναι. Απίστευτος συνδυασμός. Βάλτε Το πράγμα. κόμπο. Φορτώνω. Για σημαίνει μετά. Τέλειο, παιδιά. Να είναι και λίγο τώρα.
Άντε για μας. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Κάνει και πολύ ζέστη σήμερα, έχουμε και τα κάρβουνα εδώ, ανάψαμε. Και η σως με το δυόσμο δίνει δροσερή γεύση. Εμείς θα συνεχίσουμε να τρώμε. Ζεμίσαν εδώ πέρα τα σκηρετούμε. Καλά ψησίματα και να το δοκιμάσετε. Καλά ψησίματα.